Να πω σε όλους χρόνια πολλά. Ένα βήμα και ένα μικρό χαιρετισμό γιατί δεν θα προλάβουμε. Να πω σε όλους χρόνια πολλά. Να είστε χαρούμενοι και υγιείς. Αυτό άλλωστε μας μένει τώρα. Είναι μπροστά μου, τώρα μπαίνει μπροστά μου. Δεν άκουσα κανένα. Σας εύχομαι υγεία, χαρά και χρόνια πολλά. Ναι. Και θα σας πω ένα ποίημα που λέει «Είμαι η Ελλάδα». Όλοι μας, όχι μόνο εγώ. Μου βουρκώνουνε τα μάτια, σαν κοιτάζω τα κομμάτια. Θα μπορέσουνε ξανά να ενωθούν. Που κοιτάνε να με διαλύσουν, τη ζωή να παραλύσουν, οι εχθροί μου έτσι να υποφεληθούν. Μα απ' τη στάχτη μου θα ξαναγεννηθώ. Είμαι η Ελλάδα και ποτέ δεν το ξεχνώ. Τόσους πέρασα πολέμους, άντεξα τόσους ανέμους. Ξαναπαίρνω δύναμη να κρατηθώ. Τίποτα δεν με φοβίζει. Ο Θεός συχνά μ' αγγίζει. Με το χέρι του μου δίνει σιγουριά. Και μου λέει, ξανά προχώρα, μη φοβάσαι, είναι μπόρα, θα περάσει και θα έρθει η ξαστεριά.